Παρμενίδης είναι αυτός ο οποίος πρώτος μας μίλησε ότι μας έδωσε την έννοια του νοήματος. Βρισκόμαστε σε μια φάση όπου οι άνθρωποι που αναζητούν νόημα έχουν απέναντί τους αυτούς οι οποίοι δεν πιστεύουν στο νόημα και πιστεύουν μόνο στην τεχνική λειτουργία και στην εξουσία, στη δύναμη. Ανάμεσα λοιπόν στην τεχνική δύναμη και στην αναζήτηση νοήματος έχουμε δύο μεγάλες σχολές, τεράστιες σχολές. Αυτές οι σχολές, αυτοί οι τρόποι σκέψης δεν έχουν ξεπεράσει ο ένας να επιβληθεί του άλλου. Βρισκόμαστε σε μεγάλη ρήξη. Το βλέπουμε, θα σας πω αργότερα, θα δείτε, το βλέπουμε στην πολιτική στη Γαλλία, το βλέπουμε στην πολιτική στη Ρωσία, στην Κίνα, σε όλα αυτά τα πράγματα που γίνεται. Δεν είναι μια απλή υπόθεση η μετάβαση. Διότι αυτή η μετάβαση έχει στοιχεία ριζοσπαστικά. Δηλαδή, μεταβαίνεις και αφού μεταβαίνεις συνολικά. Είναι μια total, μια ολική σκέψη.